Η δουλειά μου, είτε από την άποψη του φιλολόγου, είτε από την άποψη του ηθοποιού, είτε από την πλευρά του θεατροπαιδαγωγού, όπως και να έχει, είναι κάτι που έχει να κάνει με την επικοινωνία, με το εδώ και τώρα, με το δούνε και λαβίν με τον οποιοδήποτε έχεις απέναντί σου. Άρα μοιραία με έχουν βοηθήσει οι δουλειές μου στο να πρέπει να είμαι on, σε mode on κάθε φορά που μιλάω με κάποιον. Να καταλαβαίνω τι λέει, να τον επεξεργάζομαι, να τον παρατηρώ, να καταλαβαίνω πέρα από αυτά που λέει, τι είναι αυτά που υπονοούνται από τα λόγια του ή τι είναι αυτά που φανερώνει το σώμα του, σαν γλώσσα του σώματος, να τα αποκωδικοποιώ και να αρχίζω να μπαίνω σε πιο δεύτερες και τρίτες σκέψεις για το πολυμήχανο on που είναι ο άνθρωπος. Η δουλειά μου έχει τη μοναδική ευκαιρία στο να μπορεί ένας άνθρωπος να ζήσει παράλληλες ζωές στο ίδιο χρονικό διάστημα. Αλλά εντάξει, θα ζήσω όσα χρόνια είναι να ζήσω. Σε κάθε παράσταση, σε κάθε καλλιτεχνικό γεγονός, σε κάθε τι τέλος πάντων που καλούμε να κάνω, μπαίνω σε μια διαδικασία να φτιάξω, να μπω στα παπούτσια ενός άλλου ανθρώπου, γιατί άνθρωποι είναι οι ρόλοι, με διαφορετικά χαρακτηριστικά από εμένα, με διαφορετικές συνήθειες, με διαφορετικό χαρακτήρα. Άρα είναι σαν να ζεις παράλληλες ζωές ταυτόχρονα με τη δική σου βασική ζωή που θα λήξει όποτε είναι να λήξει. Νομίζω αυτό είναι από τα ωραία της δουλειάς μου. Το κομμάτι του ηθοποιού, το κομμάτι του φιλολόγου, νομίζω από τα πιο σημαντικά είναι ότι δίνεις κάτι, παίρνεις ένα ξύλο και αρχίζεις και το πελεκάς και προσπαθείς να του δώσεις μορφή, και η μεγαλύτερη ανταμοιβή είναι να έχει μια τέλεια μορφή όταν θα το παραδώσεις στη ζωή. Ακόμα και είναι εγωιστικό από την πλευρά του πλάστη, δεν θα βγει σε κακό στον άλλον, με την έννοια ότι αν δεν ήμουν εγώ θα ήταν κάποιος άλλος, ή αν δεν ήταν κανένας θα ήταν αυτό το συμπαγές πράγμα, το αδιαμόρφωτο. Οπότε με κάποιο τρόπο, όπως και εμείς οι ίδιοι μας έχουν πλάσει, μας έχουν γαλουχίσει άνθρωποι, δάσκαλοι, οικογένεια, άνθρωποι που παίξαν σημαντικό ρόλο στη ζωή μας, αντίστοιχα και εμείς παίζουμε ρόλο για τη ζωή, για τη διαμόρφωση του χαρακτήρα ενός άλλου ανθρώπου. Οπότε δεν το γλιτώνεις, είναι εγωιστικό, είναι λίγο φαύλος κύκλος, αλλά από την άλλη νομίζω αυτή είναι και η μοναδική εξέλιξη στην πορεία ενός ανθρώπου. Το τι θα συναντήσεις και πόσο θα σε επηρεάσουν αυτό που θα συναντήσεις. Κοίτα, ένα δίκοπο μαχαίρι η παγκοσμιοποίηση για το να υπάρχει μια κοινή γλώσσα. Υπήρχε και στην αρχαιότητα. Είναι λογικό, είναι δηλαδή απόλυτα λογικό το ότι πρέπει να υπάρχει ένας κώδικας επικοινωνίας για όλους. Μέχρι εκεί κατανοητά όλα. Από την άλλη, όταν θα μπεις σε ένα καναλάρισμα προς μία κατεύθυνση μόνο, είναι λογικό να χάνεις τα χαρακτηριστικά σου, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και ιδιαίτερα γνωρίσματα που έχει η γλώσσα σου, ο πολιτισμός σου, γιατί μια γλώσσα, ειδικά η δικιά μας, αλλά και άλλες γλώσσες, δεν είναι εθνικιστικό εννοώ, και άλλες γλώσσες κουβαλάνε στην υφή τους όλο τον πολιτισμό, όλη την κουλτούρα, όλη την παράδοση που μπορεί να έχουν οι αντίστοιχοι με τις γλώσσες λαοί. Οπότε μοιραία, όταν αυτά απαλήφονται και πρέπει να μάθεις μια άλλη γλώσσα, γιατί σε αυτή θα πρέπει να συνεννοείσαι διεθνώς, ναι, πάνε λίγο σε δεύτερη μοίρα τα ιδιαίτερα γνωρίσματα αυτής της γλώσσας. Ναι, μένει να συνεννοούμαστε, αλλά με όποιον συνεννοούμαστε να τον τραβάμε κάπως με θηλιά παγίδα προς την γλώσσα μας και ό,τι συνεπάγεται αυτό, παράδοση, ήθη, έθιμα. Εντάξει. Σίγουρα έχει πληγεί η ελληνική γλώσσα από πράγματα που έχουν απλωστευτεί, από τη δημοτική γλώσσα σε σχέση με την καθαρεύουσα, από τη χρήση και την εισβολή του ίντερνετ στη ζωή μας γενικότερα. Σαφώς έχει πληγεί, σαφώς έχει απλουστευτεί ήδη, αλλά δεν νομίζω ότι θα καταφέρει να εξαλειφθεί.
Και δεν είναι και γλώσσα που μπορείς εύκολα να την εξαλείψεις. Άλλες γλώσσες είναι πολύ μεταγενέστερες, πολύ πιο σαθρές εντός εισαγωγικών, πολύ πιο στον αέρα, οπότε είναι και εύκολο να τις βγάλεις από τη μέση και να τις αντικαταστήσεις με κάτι άλλο. Αλλά η δικιά μας είναι ζώρικο να την μετακινήσεις, να την κρύψεις. Παντού σκάβεις και σου βγαίνει, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Παίζω με ένα σκουπιδάκι, περνάω καλά. Ναι, γιατί είναι πιο εύκολη και πιο ελεύθερη η σκέψη μου, ακριβώς επειδή υπάρχει ένα αντικείμενο προσοχής. Το ίδιο και στη σκηνή. Αν βρεις αντικείμενα προσοχής, τόσο πιο εύκολα ρέει και είναι normal αυτό που κάνεις στο θεατή. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει παρθενογένεση. Υπάρχουν μοτίβα ανά τους αιώνες που κάποιος μπορεί να τα εφήβρε, αλλά για μένα δεν τα εφήβρε. Κάτι υπάρχει, υπάρχουν σπαράγματα, υπάρχουν ψήγματα πραγμάτων που κάποιος σε μια δημιουργική του φάση τα συνδέει, τα συναρμολογεί και φτιάχνει ένα μοτίβο δικό του. Αυτό το μοτίβο θα αποτελέσει ψήγμα, κομματάκι για κάποιον άλλον που θα έρθει μετά, να το συνδέσει και να το συνδυάσει με κάτι άλλο, οπότε και πάει λέγοντας. Άρα θεωρώ επί της ουσίας ότι υπάρχουν ιδέες που έρχονται και κουμπώνουν σε ψήγματα πραγμάτων που έχουν βρει άλλοι. Αλλά και ο πρώτος από κάτι μικρό της καθημερινότητας ή της ιδέας κάποιου άλλου ξεκίνησε. Οπότε θεωρώ ότι δεν υπάρχει παρθενογένεση, υπάρχει μια επανάληψη και αναδόμηση πάνω σε υπάρχοντα μοτίβα. Καλλιτεχνικά, γλωσσικά, σε όλους τους τομείς. Δεν ξέρω, μπορεί να ακουστεί λίγο πεσημιστικό, αλλά δεν νομίζω, έτσι όπως μπορώ να το σκεφτώ, ότι υπάρχει κάποιος ανώτερος σκοπός για τον οποίο έχουμε έρθει στη γη. Δεν ξέρουμε καν πώς έχουμε πλαστεί, αν το πιάσουμε όλο πίσω-πίσω και αν αφαιρέσουμε το σε τι θέλει ο καθένας να πιστεύει, που είναι πολύ λογικό, δηλαδή από τα αρχαία χρόνια, από τη φύση του άνθρωπος θέλει μόνιμα να έχει κάτι στο οποίο να πιστεύει, άρα να προσδιοριστεί σε σχέση με αυτό, άρα να ζήσει σε σχέση με αυτό. Παρ' όλα αυτά δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι ανώτερο, αλλά υπάρχει κάτι πιο ζώρικο. Αυτό το ανώτερο πρέπει να το ανακαλύψουμε όσο δυνατόν γρηγορότερα ο κάθε άνθρωπος για τη δική του ζωή και να προσανατολιστεί προς αυτό. Να είναι κάτι δηλαδή που να τον εμπνέει στο να εξελίσσεται, να προχωράει, να δημιουργεί, να ζει, να πηγαίνει παρακάτω το πράγμα, μέχρι το τέλος της ζωής του. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, θα ήταν ξυπνήστε και ζήστε. Ναι, εγώ ο πρώτος που θα φώναζα ξυπνήστε και ζήστε. Έχω πάρα πολλές στιγμές στην ροή της μέρας μου που κοιμάμαι. Κοιμάμαι με την έννοια ότι αφήνω τα πράγματα, τα άγχη της καθημερινότητας να με τραβάνε σαν βαρύδι στη ρουτίνα και να μην ζω εντός εισαγωγικών. Και εκεί πολλές φορές ξυπνάω εγώ ίδιος τον εαυτό μου και λέω «Όπα, κάτσε, αρχίσαμε και την καταβήθηση. Έλα ξανά να ανέβουμε, έλα ξανά να καταλάβουμε τι είναι σημαντικό και τι όχι, γιατί πρέπει να χάνουμε τον ύπνο μας και γιατί όχι». Οπότε κάπου εκεί πάλι με επαναφέρω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και οι περισσότεροι άνθρωποι που είναι σε αυτή την κατάσταση μπορούν να φτάσουν σε σημείο να φύγουν και από τη ζωή και ακόμα να μην το έχουν καταφέρει πλήρως. Είναι απόλυτα λογικό γιατί είμαστε, ζούμε, επηρεαζόμαστε, αισθανόμαστε, μας επηρεάζουν πολλά πράγματα. Άρα σε μια τέτοια ροή καθημερινότητας συνέχεια φεύγεις από το στόχο, αλλά για μένα ο στόχος είναι όσο γίνεται να είμαστε ξύπνοι. Ξύπνοι και να ρουφάμε ό,τι υπάρχει γύρω μας από το εδώ και τώρα που είπαμε και πριν. Αλλιώς βγαίνω από το σπίτι μου, με πατάει ένα αμάξι και τέλος. Τι θα έχω προλάβει? Το θέμα είναι να έχω προλάβει να έχω ζήσει κάτι.